Το πρόγραμμα ανασυγκρότησης, κύριε Πρόεδρε, ήταν ένα πρόγραμμα 390 εκατομμύρια με τους οδικούς άξονες, 71 έργα, 71 και δράσεις. Τι έχει τρέξει από αυτά? Ελάχιστα πράγματα. Και η ολοκληρωμένη χωρική επένδυση της περιφέρειας της Ελλάδας είναι μέχρι το ποσό, νομίζω, των 12-13 εκατομμυρίων. Δύο θέματα, δύο επισημάνσεις σε αυτά. Το ένα, το οποίο είχα θέσει εξ αρχής και είχα πει ότι θα πρέπει να είναι ειδικό αναπτυξιακό πρόγραμμα για την Εύβοια, να έρθουν δηλαδή εμπροσοβαρώς τα Υπουργεία και να εντάξουν δράσεις και έργα, και όχι να πάμε στην ολοκληρωμένη χωρική επένδυση, η οποία θα άνοιγε μετά από 3-4 χρόνια, όπως και συνέβη, οπότε τα Υπουργεία πλέον δεν θα έχουν κάνει την κατάλληλη προετοιμασία. Θα μπορούσε, ας πούμε, ήδη το Υπουργείο Πολιτισμού, που είχε δεσμευτεί τότε, να έχει εντάξει το παλαιό υδροθεραπευτήριο του Τσίλερ στα Λουτρά Εδιψού. Δεν υπάρχουν αυτές οι δράσεις. Το ένα λοιπόν είναι ότι κακώς δεν έγινε ειδικό αναπτυξιακό πρόγραμμα και υπήρξε η όχια, η οποία είναι πολύ περιορισμένη. Και το δεύτερο, ήταν πολύ κακό μοντέλο, και το οποίο ευτυχώς δεν επαναλήφθηκε στις επόμενες καταστροφές και στον Εύρο και στη Θεσσαλία, το μοντέλο Μπένου. Όχι με τον άνθρωπο, δεν έχω τίποτα. Έχω καλές σχέσεις, τον συμπαθώ και τον εκτιμώ. Όμως δεν μπορεί να αναλαμβάνει κάποιος εξωθεσμικός παράγων την ευθύνη για την ανασυγκρότηση μιας περιοχής, ο οποίος έχει το ανεύθυνο, διότι δεν έχει κάποια ευθύνη, ούτε λογοδοτούμε. Εσείς, κύριε Πρόεδρε, και εμείς λογοδοτούμε καθημερινά στους συναδέλφους μας, στους συμπολίτες μας. Οι υπουργοί λογοδοτούν. Ο κύριος Μπένος δεν λογοδοτεί πουθενά, δεν υπάρχει και σήμερα δεν υπάρχει. Άρα λοιπόν είναι πολύ κακό μοντέλο, έκανε ζημιά στην ανασυγκρότηση της Βόρειας Εύβοιας, υπό την έννοια ότι δεν υπήρξε κάποιος ο οποίος να έχει την ευθύνη να απολογηθεί, να δούμε πού βρισκόμαστε σήμερα, και έχει επίσης γενικά υπήρξε και μια άποψη τότε εμπροστοβαρός και εξωθεσμικός να ανατεθούν μελέτες, προμελέτες για να είμαστε έτοιμοι σήμερα, οι οποίοι δημιούργησαν βραχικύκλωμα στην πορεία στο ελεκτικό συνέδριο, και αυτό το είδαμε με τον οδικό άξονα της Βόρειας Εύβοιας.